Radnici u Ateni prosvjeduju nakon što je grčka vlada u dogovoru sa međunarodnom trojkom najavila da će otpustiti 27.000 radnika iz javnog sektora. Πολίτευση είμαστε εμείς όταν τα βρίσκουν στο κτίριο της Βουλής. Μη σκύβεις στο κεφάλι, ο μόνος δρόμος είναι αντίσταση και πάλι. Εμπρός, λαέ, μη σκύβεις στο κεφάλι, ο μόνος δρόμος είναι αντίσταση και πάλι. Σιωπής, ούτε υποταγής, είμαστε φωνή και μια γροθιά. Αυτό εδώ το